Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μετά από αρκετούς μήνες, ένα καλοκαίρι σχεδόν. Ήρθε Οκτώβριος και μας τσιμπάνε και τα κουνούπια και τα μικρά και τα μεγάλα. Θα δούμε τι θα γίνει με αυτό το bitcoin, γιατί μας έχει σπάσει τα νεύρα το τελευταίο καιρό και με τις γεωπολιτικές εξελίξεις, γιατί εντάξει, γενικότερα οι αγοράς θέλουν μια σταθερότητα, δεν θέλουν αυτή την ακατοσούρα που γίνεται στη Μέση Ανατολή. Θα πω και κάποια πράγματα για την Μέση Ανατολή, για τον φίλο μας τον Τραμπ και όχι μόνο. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Εδώ είμαι, απλά έχω μείνει από χρόνο γενικότερα, αλλά είμαι ενεργός στο Twitter, μπορείτε να κάνετε ένα like και να βλέπετε και τα post. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τώρα αμέσως. Το bitcoin το τελευταίο, όπως είπα, καιρό, τελευταίους μήνες από τον Μάρτιο σχεδόν Απρίλιο, έχει μπει σε ένα υποτίθεται bull flag pattern, αυτό εδώ το συγκεκριμένο, το οποίο έχω την εντύπωση δεν ισχύει, παρόλο που μοιάζει. Ελπίζω να κάνω και λάθος, γιατί ο λόγος που πιστεύω ότι δεν πολύ ισχύει, όχι ότι δεν είμαι 100% σίγουρος, είναι ότι είναι πάρα πολλούς μήνες. Γενικά το bitcoin έχει τέτοια bull flag σε μικρότερο χρονικό όριο, διάστημα. Άμα δείτε δηλαδή ιστορικά εδώ το bitcoin δεν έχει ξανακάνει τέτοιο pattern. Άρα, αλλά παρόλα αυτά, επειδή έχω ξαναδείξει πάλι το δείκτη των 8-20 των EMA, ο οποίος είναι έτσι αρκετά ενδιαφέρον και αρκετά έτσι accurate, θα δείτε ότι πριν ένα μήνα σχεδόν είχε κάνει cross, είχε ανοίξει εδώ κόκκινα τα κεριά και ξανά άνοιξε πάλι πράσινο, ξανά έκανε κροσάκι. Δηλαδή βλέπω να είμαστε σε αυτήν εδώ την περιοχή, το οποίο σίγουρα είναι ένα θετικό έτσι για το bitcoin. Και ένα άλλο έτσι που έχω κατά νου, γιατί γενικότερα το bitcoin ακολουθεί την παγκόσμια ρευστότητα και κοιτάω και την Κίνα. Από κάτω είναι ένας δείκτης ο οποίος δεν είναι και πολύ καιρό στο TradingView, δείχνει την ρευστότητα της Κινέζικης Τράπεζας, μία από τις μεγαλύτερες. Θα δείτε εδώ ότι το προηγούμενο το Bull Run είχαν χώσει πολλά λεφτά εδώ πέρα οι Κινέζοι. Εντάξει, λογικό ήταν ότι είχαμε και τα COVID crash κλπ. Και μετά είχαμε έτσι μια πολύ μεγάλη άνοδο σε όλα τα χρηματιστήρια και στο bitcoin. Από εκεί πέρα μετά ήταν πεθαμένο το liquidity τους. Εδώ βλέπουμε τώρα ότι στο bear market ήταν πάρα πολύ χαμηλό και εδώ όταν πλέον άρχιζε να ανεβαίνει το bitcoin άρχισαν και να ρίχνουν λεφτά εδώ οι φίλοι μας οι Κινέζοι. Το ίδιο έγινε και εδώ σε αυτή την περιοχή που κοιτάω τώρα εγώ έτσι λίγο με περίεργα μάτια. Βλέπετε εδώ ότι ρίξανε λεφτά, ανέβηκε λίγο το bitcoin πάλι, το ίδιο και εδώ. Είμαστε σε weekly και βλέπω ότι είναι συνεχιζόμενη δηλαδή εδώ η ρευστότητα. Θα πεις γιατί κοιτάς την Κίνα και όχι την Αμερική. Ορίστε, για να κάνω τη χάρη σε μερικούς, έβαλα και το Global Liquidity από κάτω, γιατί εμένα προσωπικά δεν μου λέει και πάρα πολλά, δηλαδή έχει πέσει εδώ, τώρα έχει μια σταθερότητα εδώ πέρα το Money Supply, το Global Liquidity. Βέβαια είμαστε σε κυκλικό πλέον trend, ανωδικό, αλλά είναι και λογικό διότι έτσι δουλεύει και το σύστημα. Σε κάθε περίπτωση τώρα εδώ, επειδή ήμασταν έτσι στην κόκκινη περιοχή εδώ του EMA, βλέπω εδώ τώρα προς τα μέσα Σεπτεμβρίου περίπου είχαμε μια αρκετά μεγάλη ένευση ρευστότητας και μάλιστα ήταν η μεγαλύτερη του 24 και θεωρώ ότι θα συνεχίσει τώρα εδώ πέρα το σκηνικό αυτό, εκτός αν μας κάνουν τίποτα περίεργα κάτω στη Μέση Ανατολή. Αλλά και αν μας κάνουν περίεργα γεγονότα κάτω στη Μέση Ανατολή, γιατί θέλουν ενδεχομένως να μας μπλέξουν και εμάς. Θα δείτε τώρα έτσι ένα ωραίο γράφημα εδώ που βρήκα. Αυτά είναι τα γραφήματα του SPX σε σχέση με τους πολέμους από το μεγάλο crash περίπου του 29. Θα δείτε εδώ πέρα, μέχρι και τον ελληνικό εμφύλιο έχει εδώ πέρα. Θα δείτε ότι τα τελευταία ας πούμε 100 χρόνια οι αρκούδες τρώνε πολύ ξύλο. Δηλαδή και δεύτερο παγκόσμιο έχει περάσει εδώ πέρα ο SPX και τα πιο τελευταία γεγονότα τέλος πάντων εδώ με την Ρωσία. Να θυμίσω ότι ακόμα έχουμε πόλεμο στη Ρωσία και μας είχαν πρίξει ότι θα ξεκινήσει πάλι τρίτος παγκόσμιος πόλεμος και πυρηνικά θα ρίξει ο Πούτιν και τελικά με κάτι drones πολεμάνε οι Ρώσοι. Τέλος πάντων, σε κάθε περίπτωση
να το δω έτσι εδώ στο εξάμηνο εδώ του SPX, θα δείτε ότι γενικά τα τελευταία, ας πούμε, 20 χρόνια, γιατί τώρα πού να πάω τώρα εδώ πέρα, στο 1920 δεν υπήρχε κανένας από εμάς που με ακούτε. Δεν νομίζω να έχω κάποιον ο οποίος έχει γεννηθεί το 1929. Αν υπάρχει κάποιος να μου γράψει ένα comment από κάτω ότι έζησα το crash του 1929. Τέλος πάντων, τα τελευταία 20-30 χρόνια οι αρκούδες τρώνε λούτσους. Από όλες τις πλευρές, λούτσους στο ψάρι, έτσι. Θεωρώ ότι θα ξαναγίνει κάτι αντίστοιχο πάλι. Εντάξει, μπορεί να γίνει κάποιο conflict κάτω στην Μέση Ανατολή, αλλά σίγουρα δεν θα πέσουν ούτε πυρηνικά, ούτε τις μπουρδες που λένε οι εγκεφαλικά καμένοι που λέω εγώ. Πυρηνικά δεν πέφτουν ούτε μία στο τρισεκατομμύριο, γιατί δεν πρόκειται να κερδίσει κανένας. Αλλά να γίνει κάποιο έτσι black swan event και να πέσουν πάλι αγορές όπως πέσανε εδώ, ξέρω εγώ, το 2008 ή πιο παλιά εδώ με τον COVID. Ναι, υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο, αλλά σίγουρα θα είναι η ευκαιρία ζωής. Δηλαδή, άμα γίνει κανένα τέτοιο crash εδώ των αγορών, νομίζω ότι όποιος πουλήσει και ξαναγοράσει θα βγει κερδισμένος μετά από χρόνια. Αν και έχω κάνει πρόβλεψη εγώ ότι οι αγορές θα κρασάρουν μετά το 27 με 28, δεν νομίζω να γίνει κάτι. Αν και η αλήθεια είναι ότι ένα διάγραμμα του κάπου με ψιλοτρόμαξε λίγο, διότι εντάξει, μπορεί να τον κοροϊδεύουμε λίγο, αλλά μπορεί στα 50, ξέρω εγώ, TA που έχει κάνει τα τελευταίο 2 χρόνια, μπορεί σε κάποιον να πιάσει. Εντάξει, εδώ έχει βρει ένα αρκετά πετυχημένο γράφημα σε σχέση με το COVID crash. Καμιά φορά λένε ότι τα γραφήματα μιλάνε νωρίτερα από τα γεγονότα. Οπότε, ναι, όντως, δηλαδή μπορεί να έχουμε κάποιο κρασάρισμα των αγορών. Σε περίπτωση έχουμε κάποιο Black Swan event, δεν ξέρω τώρα τι μπορεί να γίνει κάτω στη Μέση Ανατολή. Πάντως, εάν γίνει και μας ετοιμάζουν κάποιον τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, ανέβασα αυτό εδώ το tweet. Η δικιά μου η άποψη είναι ότι αν ξεκινήσει κάποιος τρίτος παγκόσμιος, θεωρώ θα είναι στημένος πόλεμος και έχουν στόχο, πιστεύω, να κάνουν και το reset πάνω από αυτό το event, να κάνουν ένα χρηματοοικονομικό reset και να φάνε δηλαδή τις καταθέσεις από τις τράπεζες, δηλαδή να κλείσουν τις τράπεζες, να κάνουν ξανά lockdowns για να στηρίξουν τα κράτη τις πολεμικές τους μηχανές, δεν θα δουλεύει τίποτα δηλαδή, θα είναι όλα κλειστά. Και για να συνεχίσουν τα κράτη να δουλεύουν, μπορούν να δεσμεύσουν και τις καταθέσεις. Δεν είναι κάτι extreme σενάριο αυτό. Το κράτος δεσμεύει τις καταθέσεις για να συνεχίσει να λειτουργεί. Και όταν τελειώσει με το καλό ο στημένος πόλεμος, θα έχω φάει τα λεφτά και θα είναι όλα πάλι normal. Ελπίζω να πέσω έξω. Το πιο πιθανό είναι να είναι έξω αυτό το σενάριο, να είναι εκτός πραγματικότητος. Λοιπόν, αλλά σε κάθε περίπτωση εγώ είμαι ακόμα πολύ bullish, γιατί αυτή τη στιγμή τι έχει γίνει τώρα το bitcoin εδώ που έκανε ένα blow off το Μάρτιο, πήγε και βρήκε εδώ στο PI Cycle τον EMA και πλέον λόγω ότι έχει δημιουργηθεί άλλο price action του bitcoin έχει ανέβει πιο πάνω τώρα, δηλαδή το επόμενο top του bitcoin έχει φτάσει πάνω από τις 100.000. Δηλαδή αν το bitcoin κάνει ένα blow off όπως εδώ θα χτυπήσει πλέον πάνω στις 100 και 100 plus, βλέπετε 111.000. Θα πει τώρα κάποιος, είμαστε στο top. Όχι, η δικιά μου η άποψη, δεν είμαστε στο top, γιατί χρησιμοποιώντας αυτόν εδώ το δίκτυο, ο οποίος έχει δουλέψει αρκετά καλά στους προηγούμενους κύκλους, έχει να δώσει το bitcoin και μάλιστα έχει να δώσει και πολύ. Και αν το bitcoin το συγκρίνουμε με ένα άλλο διάγραμμα, το συγκρίνουμε με το δεκαετές, θα δείτε ότι ούτε καν είμαστε στο top. Εδώ θα δείτε ότι το bitcoin κάνει μπουρδολογία εδώ πέρα, είναι στα ίδια και στα ίδια εδώ το τελευταίο καιρό. Δηλαδή έχει να δώσει πάρα πολύ το bitcoin σε σχέση με το δεκαετές ομόλογο, γιατί γενικά επειδή τώρα έχουν ανεβεί τα επιτόκια, όταν αρχίζουν να πέφτουν τα επιτόκια, σίγουρα θα έχουμε μια μεγάλη ανόδο των αγορών, οπότε ούτε κατά διάνοια δεν είμαστε στο top. Και είναι και άλλα γραφήματα που δείχνουν ότι είμαστε μακριά από το top των crypto και του bitcoin. Και αν δούμε τώρα τα μικρότερα κεφαλοποίηση σε κρυπτονομίσματα, θα δείτε ότι χρησιμοποιώντας το Gaussian Channel στο Weekly, θα δείτε ότι ακόμα βρισκόμαστε στην πράσινη περιοχή εδώ του Gaussian. Εδώ μπορείτε να το βάλετε και στο Weekly να το δείτε στο Others. Είναι όλα τα crypto εκτός από τα μεγάλα, τα top 10 δηλαδή είναι exclude. Θα δείτε δηλαδή από την περίοδο περίπου που είχα πει εγώ
Εδώ μάλιστα έχει ανοίξει και πράσινο από το Σεπτέμβριο που έλεγα buy the dip, ας πούμε, που πολλοί δεν πιστεύαν ότι θα ανέβει το bitcoin. Θα δείτε ότι έχει ανοίξει πράσινη περιοχή εδώ στο Gaussian και συνεχίζει να είναι πράσινη και περιμένω τώρα εδώ να το σπάσει και να κάνει ένα support και να φύγει και άλλο τιμή προς τα πάνω. Και μάλιστα υπάρχει περίπτωση να δούμε και altcoin season, η οποία μπορεί να διαρκέσει μέχρι τέλος του χρόνου, όπως αν δείτε εδώ τώρα το Total 3 σε σχέση με το BTC, συνήθως το altcoin season το καλό είναι 3 με 4 μήνες. Εδώ ήταν και πιο μεγάλο το altcoin season, ήταν σχεδόν 4-5 μήνες και είμαστε πολύ κοντά στο να κάνει ένα break εδώ και να φύγουν προς τα πάνω τα altcoins. Κάποια βέβαια κάνουν κάποιο pump τώρα τις τελευταίες ώρες από ό,τι βλέπω, αλλά μουδιασμένα λόγω των γεγονότων στην Μέση Ανατολή. Και όπως έχω πει και σε άλλα βίντεο, ενώ είχαμε πόλεμο στην Ουκρανία, όλα τα χρηματιστήρια κάνουν all time high. Οπότε προσωπικά δηλαδή δεν πολύ ανησυχώ. Τώρα αν το γυρίσουμε σε monthly και το πάμε με το stochastic RSI, θα δείτε ότι έχει κάνει ένα κροσάκι εδώ, το οποίο εντάξει δεν είναι επιβεβαιωμένο ακόμα, μόλις περάσει τις 20 μονάδες. Μπορεί να έχουμε ένα έτσι rally των altcoins εκεί που δεν το περιμένει κανένας. Δηλαδή τι θέλω να πω, μπορεί ας πούμε παράδειγμα στη Μέση Ανατολή να τα ψιλοβρούνε τώρα μέχρι τέλος του χρόνου, που το θεωρώ λίγο δύσκολο, και ξαφνικά μπαμ να πάνε όλα στο Θεό. Δηλαδή όλα τα σενάρια πλέον παίζουν. Αλλά όπως είπα εγώ για την ώρα είμαι bullish και μάλιστα αρχές της χρονιάς είχε πει το περιοδικό το Economist, το οποίο είναι περιοδικό του συστήματος της Elite. Είχε πει ότι θα βγει ο Τραμπ, θα τελειώσουν οι πόλεμοι και θα ανεβούν όλα τα χρηματιστήρια. Αυτό το είπε το Economist, δεν το λέω εγώ. Και τώρα ο Τραμπ για να μαζέψει τώρα ψήφους αρχίζει τώρα και λέει θα διώξω τον Γκάρι Γκένσλερ, θα κάνω το bitcoin επίσημο νόμισμα, όλα θετικά τα λέει, πάει στη μια πλευρά, μετά πάει στην άλλη τώρα και λέει παιδιά άμα ήμουν εγώ τώρα μαζί σας ξέρω εγώ θα σας βοηθούσα για να βαρέσετε το Ιράν, για να πάρει τώρα τους άλλους ψήφους από τους Εβραίους. Μου θυμίζει τώρα τον δικό μας εδώ τον Αλέξη που έλεγε τα δικά του. Γενικά οι πολιτικοί μην τους πολύ πιστεύετε, για το συγκεκριμένο κρατήστε μικρό καλάθι. Θα αξιολογηθεί εφόσον βγει κατά τη διάρκεια της θητείας του. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Καλό σας απόγευμα.